Μία φάλαινα μέσα στον κόλπο της Φοινικούντας κάνει βόλτες ανενόχλητη, χωρίς να ενοχλείται ούτε από τη μηχανή ούτε από τους ψαράδες. Είναι πρωτοφανές για την περιοχή εδώ, δεν έχουμε ξαναδεί αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω αν τη βλέπετε, τώρα μόλις ξενέρισε η ράχη της, ενδέχεται να είναι τραυματισμένο το ζώο ή να ζητάει βοήθεια. Δεν μπορεί να είναι τόσο ήρεμο για άγριο ζώο. Θα πλησιάσουμε όσο μπορούμε, ας ελπίσουμε να μην την τρομάξουμε. Πολύ μεγάλη φάλαινα ρε παιδιά, δεν ξέρω αν βγήκε, αν βγαίνει στην κάμερα. Πολύ μεγάλο το ζώο. Όλο γύρω μας είναι, γύρω μας. Λες και ζητάει βοήθεια. Αυτό λέω και εγώ, σαν να ζητάει βοήθεια είναι το ζώο. Δεν μπορεί να είναι τόσο ήρεμο. Μπροστά μας ακριβώς, βλέπετε το πτερίγιο. Δεν μπορεί, αυτό δεν είναι φυσιολογικό. Τόση ώρα να είναι δίπλα μας, δεν ενοχλήθηκε από τις μηχανές. Νάτι. Αυτή κάτι έχει, Νίκο. Σίγουρα κάποιο θέμα έχει, δεν μπορεί να είναι τόσο ήρεμο. Νάτι. Ναι, δεν βλέπω. Θέαμα, Τσουλά λίγο, να βάλω λίγο πράγμα. Όχι, μην βάλεις, θα τρομάξουμε. Μπορεί να έρθει από μόνη της να έρθει, να ζητάει βοήθεια.